Σε καλωσορίζω πίσω στο κανάλι Νίκος XP και πραγματικά αυτό το βίντεο αποθήκευσέ το, στείλ το σε όλους τους αγαπημένους σου φίλους, στείλ το στους συγγενείς σου, στείλ το στη θεία σου, στην ανιψιά σου, στον ξάδερφό σου και γενικά σε όποιον θέλει να ανακαινήσει το σπίτι του, τους χώρους του με το μικρότερο δυνατό κόστος. Διότι στη σημερινή εκπομπή θα μιλήσουμε για το πιο hot κομμάτι που παίζει τα τελευταία χρόνια στα χρωματοπωλεία και δεν είναι άλλο από τα χρώματα ανακαίνησης. Όπως έλεγε και μια πολύ παλιά διαφήμιση με τον Αντώνη Καφετζόπουλο για το Γερμανό, στο Expand τα έχουμε όλα, τα γνωρίζουμε όλα και ξέρουμε ποιο είναι το καλύτερο για κάθε περίπτωση. Τα χρώματα ανακαίνησης λοιπόν μπήκανε πολύ περίεργα στη ζωή μας αρκετά χρόνια πριν με τα πολύ γνωστά χρώματα κοιμωλίας. Και σήμερα, πάνω από 10 χρόνια αργότερα, η όλη φάση έχει ανέβει πολλά επίπεδα, καθώς η ιδέα του να μην χρειάζεσαι αστάρι και σε πολλές περιπτώσεις και τρίψιμο πραγματικά εξητάρει τον κόσμο που θέλει να δώσει νέα εμφάνιση, νέα απόχρωση στα επιπλά του, στην κουζίνα του, στο μπάνιο του, σε ό,τι τέλος πάντων βλέπεις γύρω σου και λες αυτό βάφεται. Ναι λοιπόν, σήμερα μπορούμε να σας πούμε πως σχεδόν όλα όσα βλέπετε στο σπίτι σας βάφονται, γνωρίζοντας βέβαια τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα. Οπότε φτιάξε ένα καφεδάκι ή ένα τσαγάκι και κάτσε να απολαύσεις αυτό το βίντεο, γιατί πραγματικά θα ακούσεις πολλές αλήθειες, όπως εξάλλου σε όλα μας τα βίντεο. Νίκος XP δημιουργήθηκε γι' αυτό ακριβώς τον λόγο. Για να σου δώσει γνώση, για να σου δώσει το know-how, για να σε κάνει να καταλαβαίνεις τις παγίδες του marketing και να επιλέγεις την κατάλληλη επιλογή για εσένα, γνωρίζοντας όλα τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα που αυτή θα έχει. Για αρχή λοιπόν θα σου πω σε τίτλους τι έχουμε μπροστά μας και μετά θα πιάσουμε ένα-ένα τα προϊόντα και θα σου εξηγήσω όλα τα υπέρ, όλα τα κατά και ποιος είναι στην πραγματικότητα ο σκοπός τους. Διότι πολλές φορές συνηθίζουμε να χρησιμοποιούμε προϊόντα που δεν δημιουργήθηκαν για αυτό το σκοπό, αλλά η χρήση τους ήταν μία άλλη. Πάμε λοιπόν να δούμε σε τίτλους όλα τα προϊόντα για τα οποία θα μιλήσουμε σήμερα. Έχουμε λοιπόν χρώμα κοιμωλίας, το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, υπάρχουν πάρα πολλά χρώματα κοιμωλίας. Επιλέξαμε ένα ελληνικό καλό χρώμα κοιμωλίας που δεν είναι άλλο από το Deco Chalk της One Color. Στη συνέχεια έχουμε Multicoat, το κλασικό χρώμα που βάφει τα πάντα όλα χωρίς αστάρι σε μια πολύ καλή budget τιμούλα. Όλη η σειρά Renovation Perfection της 3v3 την έχετε αγαπήσει από τα social media, είναι πραγματικά καλή και θα την αναλύσουμε. Και τέλος, η παράδοση. Αστάρι και τελικό προϊόν από την Pratt & Lambert. Μία από τις κορυφαίες εταιρείες που μπορείτε να επιλέξετε στην ελληνική αγορά. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το χρώμα Love to Hate, για εμένα το χρώμα κοιμωλίας. Και είναι αλήθεια πως απεχθάνω τα χρώματα κοιμωλίας. Και γιατί έχει συμβεί αυτό το πράγμα? Προφανώς δεν είναι θέμα κάποιας εμπάθειας. Απλά είναι ότι τα χρώματα κοιμωλίας δημιουργηθήκαν για έναν άλλο σκοπό και τελικά κατέληξαν να χρησιμοποιούνται για άλλους σκοπούς. Τα χρώματα κοιμωλίας φτιαχτήκαν με τη λογική του εύκολου τριψίματος και τη δημιουργία επίπασης μεταξύ μιας σκούρας και μιας ανοιχτότερης απόχρωσης. Εφαρμόσουμε δηλαδή δύο διαφορετικές στρώσεις, δύο διαφορετικά χρώματα επάνω σε μια επιφάνεια, να τα τρίψουμε και να βγάλουμε ένα ωραίο παλαιωμένο αποτέλεσμα. Και η πραγματικότητα ποια είναι? Ότι ναι, τα χρώματα κοιμωλίας είναι μανούλα για παλαιώσεις. Η σύνθεσή τους, η οποία βασίζεται στο πάντρεμα του πλαστικού χρώματος με το ανθρακικό ασβέστιο, τα κάνει να έχουν μια πολύ ωραία βελούδινη υφή και να αναμειγνύονται πολύ ομοιόμορφα με άλλες αποχρώσεις, δημιουργώντας πολλαπλούς τόνους όταν εμείς καθόμαστε και τρίβουμε αυτή την επιφάνεια για να κάνουμε αυτά τα πολύ ωραία εφέ τα οποία βλέπουμε εκεί έξω. Αφού λοιπόν το χρώμα κοιμωλίας μας δίνει μια τόσο όμορφη επιφάνεια, γιατί εγώ να έχω καταλήξει να το βλέπω με μισό μάτι? Γιατί πολύ απλά το χρώμα κοιμωλίας το χρησιμοποιήσανε όταν ξεκίνησε για να βάψουν ό,τι βλέπανε. Με αποκορύφωμα να βλέπω κόσμο να βάφει τα πλακάκια του μπάνιου του με χρώμα κοιμωλίας, βέβαια να τα περνάει και με κερί μετά για έξτρα προστασία, ο Θεός να την κάνει σε ένα μπάνιο που αναπτύσσονται υδρατμοί που πέφτουν πάνω καυτά νερά και σαπούνια, να μπορέσει το χρώμα κοιμωλίας να ανταπεξέλθει εκεί.
ύστερα το χρησιμοποιούσαν σε περιπτώσεις που χρειαζόταν να βάψουμε ντουλάπες και πόρτες με βελατούρα και ρυπουλίνη. Σου λέει όχι, βάφτω το, γιατί ξεκίνησε να γίνεται γνωστό ως ένα προϊόν που δεν θέλει αστάρι. Και η αλήθεια είναι ότι το νούμερο 1 brand στο χρώμα κοιμωλίας προωθούσε το χρώμα κοιμωλίας ως ένα χρώμα το οποίο δεν ήθελε αστάρι. Και εδώ έχουμε να αντιμετωπίσουμε τα εξής θέματα. Με πρώτο θέμα να έχουμε τις περιπτώσεις που το εφαρμόσαμε χωρίς αστάρι και όλα πήγανε καλά. Γιατί όμως πήγανε όλα καλά σε εκείνες τις περιπτώσεις? Πήγανε όλα καλά διότι εάν πάρεις ένα οποιοδήποτε έπιπλο, το βάψεις με ένα οποιοδήποτε χρώμα και το παρατήσεις στην ησυχία του, έχεις πάρα πολλές πιθανότητες το χρώμα να μην ξεκολλήσει και να μην είναι εκεί πέρα. Ακόμα και με πλαστικό να το έβαψες. Άρα λοιπόν, εάν έχετε ένα διακοσμητικό έπιπλο και το βάψετε με ένα χρώμα κοιμωλίας και το περάσετε και με ένα κεράκι, πολύ πιθανόν τίποτα δεν θα πάει λάθος. Εάν όμως πάμε να βάψουμε αυτό εδώ το τραπέζι ή την τραπεζαρία μας, ένα έπιπλο το οποίο καταπονείται καθημερινώς, τότε εκεί μας δείχνει το πραγματικό του πρόσωπο. Μας δείχνει δηλαδή ότι αυτό το χρώμα δεν έχει την ικανότητα να δημιουργήσει την αγκύρωση που εμείς θέλουμε, τη γέφυρα δηλαδή, ανάμεσα σε ένα μη πορώδες έπιπλο και σε αυτό το χρώμα, έτσι ώστε όταν χτυπηθεί επανειλημμένος να δούμε γδαρσίματα και φθορές. Άρα λοιπόν, τα χρώματα κοιμωλίας αποτελούν μια ομάδα πολύ παρεξηγημένων χρωμάτων. Το marketing σε έκανε να πιστέψεις ότι με αυτό το χρώμα θα βάψεις τα πάντα χωρίς αστάρι, θα τα περάσεις και ένα κερί ή ένα βερνίκι και το χρώμα δεν θα κουνηθεί από τη θέση του. Ενώ παράλληλα μπορείς να δημιουργήσεις και τα εφέ τεχνοτροπίας, τα οποία πολλοί από εσάς δεν είχατε καταλάβει ότι αυτά πρέπει να τα δουλέψετε με συγκεκριμένες τεχνικές. Και όχι, δεν θα κάνει το χρώμα από μόνο του παλαίωση. Μέχρι λοιπόν να αντιληφθεί ο κόσμος αυτές τις παγίδες, περάσανε πολλά χρόνια, είχαμε πολλούς τραυματισμούς σε επιφάνειες που βαφτήκανε με χρώματα κοιμωλίας και έτσι αυτό που κερδίσαμε από όλη αυτή τη μάστιγα των χρωμάτων κοιμωλίας ήταν η τάση. Η τάση δηλαδή να θέλουμε να ανακαινήσουμε με χρώμα επιφάνειες τις οποίες μέχρι πρότινος θα σου λέγαν όλοι ή βάφτω με μια λαδομπογιά ή δεν πιάνει, πρέπει να αλλάξει τα πλακάκια. Αυτή λοιπόν την τάση είδανε μεγάλες εταιρείες κυρίως στο εξωτερικό και δημιουργήσανε χρώματα τα οποία πραγματικά θα κάνανε αυτό που τελικά δεν μπόρεσε να κάνει το χρώμα κοιμωλίας. Να βάψουνε λίες επιφάνειες χωρίς αστάρι, χωρίς τρίψιμο, αποφεύγοντας παράλληλα την όλη κουλτούρα της παλαίωσης και της τεχνοτροπίας, αλλά δίνοντάς σου ένα ωραίο βελουτέ ματ, συνήθως αποτέλεσμα, πολύ κοντά στην αισθητική που πλάσαραν τα χρώματα κοιμωλίας. Αρχικά λοιπόν, εσένα που σου είπαν ότι μπορείς με αυτό εδώ το ελληνικό χρώμα κοιμωλίας και σου είπαν ότι ξέρεις κάτι, θα το πληρώσεις 12-13 ευρώ, θα βάλεις και ένα βερνικάκι που θα κάνει 10 ευρώ παράδειγμα και θα βάψεις το κρεβάτι σου και ενώ θα τρίβεσαι εσύ επάνω στο κρεβάτι σου, θα κοιμάσαι, θα ξυπνάς κλπ. Αυτό θα έρθει να αντικαταστήσει τη δουλειά που έκανε κάποτε ένας λουστραδόρος ο οποίος σου έβαψε το έπιπλο με πολύ επαγγελματικά βερνίκια μπάλας. Και εσύ από τη μεριά σου ακούγεται πολύ ωραίο το όλο αφήγημα και λες, ξέρεις κάτι, έτσι θα είναι. Μπορώ με 25 ευρώ budget να αντικαταστήσω το βάψιμο που έκανε ένας επαγγελματίας με πολύ επαγγελματικά προϊόντα. Άρα, έχεις και εσύ ευθύνη που θέλεις να μασουλήσεις το marketing γιατί σε συμφέρει οικονομικά. Και ερχόμαστε στο τέλος να καταλήξουμε σε τι είναι, βρε παιδί μου, καλό επιτέλους το χρώμα κοιμωλίας. Το χρώμα λοιπόν κοιμωλίας είναι εξαιρετικό για αυτό το οποίο προορίστηκε εξ αρχής. Για να κάνεις επίπαση και παλαίωση στα έπιπλά σου, εφόσον σε ενδιαφέρει αυτή η αισθητική να είναι στο χώρο σου. Εάν λοιπόν σου αρέσει το φινίρισμα στο χρώμα κοιμωλίας και σου αρέσει και το όλο κόνσεπτ, αλλά η επιφάνεια που θέλεις να φτιάξεις είναι μια επιφάνεια που θα έρθει σε καταπονήσεις και δεν είναι ένα έπιπλο του IKEA που έχεις παρατήσει σε μια γωνιά και έχεις βάλει και ένα βάζο από πάνω, αλλά είναι το τραπέζι που κάθεσαι και τρως κάθε ημέρα. Τότε θα πρέπει να το μεταχειριστείς ανάλογα. Θα πρέπει να του δώσεις το τριψιματάκι του, να περάσεις ένα αστάρι πολλαπλών εφαρμογών και μετά να ολοκληρώσεις με χρώμα κοιμωλίας και στο τέλος με βερνίκι πατωμάτων νερού ή με ένα πολύ ισχυρό βερνίκι το οποίο μπορεί να είναι εξειδικευμένο για πάγκους κουζίνας ή για πολύ ισχυρές καταπονήσεις. Θα μου πεις τώρα, αυτό δεν κοντράρει το όλο marketing του βάφου χωρίς αστάρι το χρώμα κοιμωλίας? Ναι, το κοντράρει, αλλά πρέπει να εκμεταλλευτείς και την εμπειρία που σου έχουν δώσει τα πάνω από 10 χρόνια
χρώματα κοιμωλίας στο χώρο. Εάν λοιπόν συμβουλευτείς κάποιους από αυτούς που τα δοκιμάσανε, σίγουρα θα έχουν πολλές ιστορίες να σου πούνε. Και ολοκληρώνοντας, να πούμε ότι η One Color, πρώην Pellachrome, έχει δημιουργήσει πραγματικά ένα εξαιρετικό ελληνικό χρώμα κοιμωλίας, το οποίο θα σου έλεγα ότι συγκρίνεται εύκολα και με πολλά ισπανικά και διάφορα άλλα ιταλικά ή αμερικάνικα που κυκλοφορούν στο εμπόριο. Εάν κάποια στιγμή πέσεις επάνω στα χρώματα κοιμωλίας της Pellachrome, τα οποία έρχονται είτε σε έτοιμες αποχρώσεις, αλλά σου δίνουν και την επιλογή να φτιάξεις μια ολόκληρη βεντάλια αποχρώσεων, χωρίς δηλαδή να περιορίζεσαι σε 5, 10, 20 αποχρώσεις, τότε θα έχεις να κάνεις μια πάρα πολύ decent επιλογή στα χρώματα κοιμωλίας. Το δεύτερο προϊόν που περνάμε είναι μια ολόκληρη σειρά χρωμάτων ανακαίνησης, τα οποία βάφουν πλακάκι, ξύλα, καλοριφέρ, μέταλλα, γυαλιά και ό,τι επιφάνεια θα θέλατε τέλος πάντων να βάψετε. Στο βίντεό μας αντιπροσωπεύουμε αυτή την κατηγορία χρωμάτων ανακαίνησης, τα οποία παραμένουν και σε budget, σε μια πολύ καλή φιλική τιμή για τον καταναλωτή, κάτω δηλαδή από 20 ευρώ, με το multi να πηγαίνει γύρω στα 16 ευρώ και να μας δίνει δύο βάσεις, μία λευκή και μία προσδιάφανες, έτσι ώστε να καλύψει όσο το δυνατόν μια πολύ μεγάλη γκάμα αποχρώσεων από το χρωματολόγιο που διαθέτει το κάθε χρωματοπωλείο στην περιοχή σας. Το multi λοιπόν αποτελεί μια ασφαλέστερη επιλογή για να βάψετε ντουλάπια κουζίνας ή πλακάκια που δεν έρχονται σε άμεση επαφή με αυξημένες συνθήκες υγρασίας, όπως δηλαδή να βάψουμε τα πλακάκια στο μπάνιο μας, ειδικά στο σημείο της ντουζιέρας, και μέσα από την τεχνολογία του, η οποία είναι ακριλικές ρητίνες νερού, φέρει μια σημαντικά καλύτερη αγκύρωση από τα χρώματα κοιμωλίας, χωρίς βέβαια να σου δίνει τη δυνατότητα να δημιουργήσεις διάφορων ειδών τεχνοτροπίες με το multi. Όπως το αποτέλεσμα που θα έχουμε και στα υπόλοιπα προϊόντα που θα σας παρουσιάσω, είναι μονόχρωμες επιφάνειες που συνήθως είναι matte velouté και σπανίως γυαλιστερές. Άρα λοιπόν, εάν δεν θέλουμε να έχουμε ένα αποτέλεσμα παλαίωσης στο χώρο μας, καλύτερα να πάμε σε ένα προϊόν ανακαίνησης που στοχεύει στην υψηλή αγκύρωση. Στο να δένει δηλαδή στην επιφάνεια χωρίς τη χρήση ασταριού. Το τρίψιμο είναι προαιρετικό. Αυτό που θέλω να πω για το γυαλοχαρτάρισμα είναι ότι δεν έβλαψε ποτέ κανέναν. Μόνο καλό κάνετε εάν πάρετε ένα γυαλοχαρτάκι και σπάσετε τη γυαλάδα, σπάσετε το φινίρισμα από τα έπιπλα που θέλετε να βάψετε. Ενώ εάν έχουμε υψηλές καταπονήσεις, τότε προτείνω πάντα την εφαρμογή και ενός βερνικιού, όπως είπα πριν, είτε βερνικιού πατωμάτων νερού, τα οποία είναι πάρα πολύ δυνατά και πραγματικά, επειδή είναι και σημαντικά διαυγείς, δεν χαλάνε και την απόχρωση που έχετε επιλέξει και προστατεύουν είτε ένα έπιπλο, είτε τα πλακάκια σας που είναι στον καθρέφτη της κουζίνας ή ακόμη και το μπάνιο. Και θα μου πεις, λέει να βάψω πλακάκια, μπορώ να το χρησιμοποιήσω και στο μπάνιο μου? Για εμένα υπάρχουν δύο τρόποι. Ο ένας είναι να το χρησιμοποιήσεις εάν στο μπάνιο σου δεν υπάρχει ντουζ, παίζει και αυτό, ή αν υπάρχει ντουζ, αλλά πολύ απλά δεν σε ενδιαφέρει να χαλάσεις πολλά λεφτά. Θέλεις δηλαδή την πιο budget επιλογή που θα κρατήσει καλύτερα από άλλες οικονομικές επιλογές. Σε αυτές τις δύο επιλογές, τότε ναι, μπορείς να χρησιμοποιήσεις το συγκεκριμένο υλικό, αλλά και άλλα υλικά που είναι σε αυτήν κοντά την τιμή. Απλά πρέπει να έχεις στο μυαλό σου ότι τα σημεία που θα δέχονται καυτά νερά, σαπουνάδα και πλησιμότητα θα είναι και τα πρώτα που θα εξασθενήσουν και θα τραυματιστούν πολύ σύντομα. Βλέποντας τα αυτά, η 3v3 έρχεται και μας φτιάχνει μία πλήρη γκάμα χρωμάτων ανακαίνησης. Εδώ λοιπόν, ενισχύοντας τις ακριλικές ρητίνες που έχει ένα προϊόν σαν το Mondo με πολυουρεθανικές ρητίνες και δημιουργώντας προϊόντα που πρακτικά είναι δύο συστατικών χωρίς να το φωνάζουν, έρχεται να μας δώσει σημαντικά πιο στοχευμένες λύσεις ανάλογες με τους χώρους που θέλουμε να ανακαινήσουμε βάφοντας. Έτσι λοιπόν, έχει δημιουργήσει 5 διαφορετικά προϊόντα. Εγώ έχω κατεβάσει μόνο τα 3 γιατί θέλω να μείνω στο concept του βίντεο και να μην γίνει μια διαφήμιση για την 3v3 το συγκεκριμένο βίντεο, αλλά ταυτόχρονα να μάθουμε το πώς έχει προσεγγίσει η γαλλική εταιρεία την DIY ανακαίνιση που θέλεις να κάνεις
στο σπίτι σου. Λοιπόν, από το όλα σε ένα νοικοκυρεμένα της Mondo, εδώ έχουμε ξεχωριστό υλικό. Αρχικά ξεκινάμε από το πάτωμα, διότι υπάρχει και υλικό για να βάφεις πάτωμα. Ξεχωριστό για πλακάκια, ξεχωριστό για μελαμίνες, ξύλινες επιφάνειες ή ντουλάπια κουζίνας και υπάρχει και ένα ανάλογο προϊόν στη σειρά, το οποίο αφορά πορσελάνες, μπανιέρες κλπ. Όμως, αυτό το προϊόν θα πρέπει να το παρουσιάσουμε σε ένα βίντεο που θα είναι μόνο για τα είδη υγιειτής. Όπως ξεκινήσαμε να λέμε λοιπόν, όσο πάμε ανεβαίνουμε επίπεδο. Ξεκινήσαμε δηλαδή με το χρώμα κοιμωλίας, πήγαμε στο Mondo που είναι πιο ενισχυμένο και τώρα πάμε σε ένα υβριδικό προϊόν με ξεκάθαρες κατευθύνσεις και όχι μόνο, και με το δικό του χρωματολόγιο. Δηλαδή, η εταιρεία μας αποτρέπει το να χρωματίσουμε το προϊόν, κάτι το οποίο κάνουμε στο χρώμα κοιμωλίας, στο Mondo, στις ρυπουλίνες, στις Pratt & Lambert που θα αναφέρω αργότερα, αλλά μας περιορίζει σε λιγότερες σημαντικά αποχρώσεις, δίνοντας όλη την έμφαση στην ποιότητα και στην αντοχή ανάλογα με το μέρος που θέλουμε να βάψουμε. Έτσι λοιπόν, πάμε να τα δούμε όλα ένα προς ένα. Για αρχή, έχουμε το χρώμα βαφής δαπέδων. Ένα χρώμα που άμα έχεις βαρεθεί να βλέπεις το μοσαϊκό σου, λες, φίλε μου, αυτό είναι. Αυτό το οποίο θέλω να σου πω εγώ τώρα και θέλω να το εμπεδώσεις πάρα πολύ καλά, είναι ότι πολλές φορές μπορεί ένα προϊόν να είναι εξαιρετικό, να είναι πάρα πολύ καλό, αλλά ταυτόχρονα να μην είναι αρκετό. Διότι μιλάμε πάντα για βαφές. Και τα όρια των βαφών, τα όρια των χρωμάτων έχουν ταβάνι. Ποτέ ένα χρώμα δεν θα σου αντικαταστήσει το πλακάκι, ποτέ ένα χρώμα δεν θα σου αντικαταστήσει τον πάγκο της κουζίνας σου, ποτέ μα ποτέ ένα χρώμα θα είναι εισάξιο με το να κάνεις μία ανακαίνιση στο μπάνιο σου. Το λέω για κάθε προϊόν. Ακόμη και για εποξιδικά χρώματα, τα οποία τα πουλάμε σετ, θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο, που έχουμε εποξιδικό αστάρι, εποξιδικό χρώμα, εποξιδικό βερνίκι και δημιουργούμε μία πολύ ισχυρή συνέχεια για ένα δάπεδο. Όσο δυνατό και αν είναι το χρώμα, δεν σταματάει να είναι χρώμα. Συνεχίζουμε λοιπόν στα επόμενα δύο υλικά της 3V3. Το ένα είναι για ντουλάπια κουζίνας και το άλλο είναι για πλακάκια, όχι μόνο στο μπάνιο, για όπου έχετε πλακάκια τέλος πάντων, απλά έτσι μαρκετινίστικα έχουν βάλει το μπάνιο μπροστά. Οι τιμές στα προϊόντα είναι σημαντικά αυξημένες, αφού παίζουν 23 με 24 ευρώ στο ίντερνετ και γύρω στα 28 ευρώ το χρώμα πλακιδίων, και θεωρώ ότι από τη στιγμή που η εταιρεία σου δίνει ένα καλύτερο προϊόν από το μέσο πασπαρτού που βάφει εδώ και εκεί, λογικά λοιπόν έχει κατευθύνει και ανάλογα τις συνταγές, γιατί πραγματικά, όπως είπα πολλές φορές και πριν, όταν βάφουμε τα πλακάκια σε ένα μπάνιο, καλό είναι να προσέχουμε πάρα πολύ τα προϊόντα που χρησιμοποιούμε. Εάν με ρώταγες, εγγυάσαι ότι παίρνοντας αυτό το χρώμα ή βάζοντας ακριβότερα εποξιδικά ή πολυουρεθανικά χρώματα, ελαφρώς ας πούμε πιο επαγγελματικά, θα λύσω το πρόβλημά μου και ποτέ μα ποτέ δεν θα δω το χρώμα να ξεφλουδίζει από το μπάνιο μου? Η κυρία μου λέει όχι. Σε κάθε χρώμα που μπορεί να βάλεις στο μπάνιο σου, πρέπει να έχεις στο μυαλό σου ότι μπορεί και να χαλάσει. Αυτό βέβαια έρχεται να δώσει ένα plus στα προϊόντα της 3V3. Και ποιο είναι αυτό το plus? Είναι ότι τα συγκεκριμένα προϊόντα, επειδή έρχονται σε 5-6 αποχρώσεις το καθένα τέλος πάντων, έχουν και μικρά δοκιμαστικά κουτάκια. Εάν λοιπόν σου χτυπηθεί αυτό το ανοιχτό γκριζάκι που επέλεξες για να βάψεις το μπάνιο σου, μπορείς να πας να πάρεις ένα μικρό κουτάκι και να το επιδιορθώσεις. Και ούτε γάτα ούτε ζημιά. Το μπάνιο σου θα εξακολουθεί να δείχνει πολύ ομορφότερο από όλα αυτά τα παρδαλά πλακάκια που πραγματικά ισοπεδώνουν την αισθητική μας και για κάποιο λόγο οι γονείς μας και οι παππούδες μας τα έβρισκαν τρομερά ωραία. Έτσι όμως είναι η καιρή, η μόδα αλλάζει, η απλότητα επικρατεί και πριν πάμε στην Pratt & Lambert, θα πρέπει να σου μιλήσω πως εάν σε ενδιαφέρει να κάνεις μια πραγματική ανακαίνιση και να μην βάψεις με χρώματα ανακαίνισης, τότε μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μας είτε τηλεφωνικό στο τηλέφωνο που θα βάλω εδώ κάτω, είτε μπαίνοντας στο ίντερνετ και να συμπληρώσεις τη φόρμα ενδιαφέροντος που έχουμε δημιουργήσει και μέσα από το project Expand Works μπορούμε να αναλάβουμε τη μόνος στην ταράτσα σου ανακαίνιση μπάνιου ή πλακιδίων, εννοείται βάψιμο, αν δεν βάφαμε κιόλας τι θα κάναμε, αλλά και πολλά ακόμα, διότι μέσα από συνεργαζόμενα συνεργεία μπορούμε να αναλάβουμε το σύνολο της ανακαίνισης του σπιτιού σου, όπως αλλαγή σε αλουμίνια, νέα κουζίνα και ό,τι άλλο τέλος πάντων επιθυμείς.
Ακόμα και αν θες να αλλάξεις πάροχο ρεύματος, σου έχουμε μια ενδιαφέρουσα πρόταση. Οπότε τσέκαρε τα links και τα τηλέφωνα και είμαστε εδώ για ό,τι χρειαστείς. Και για το τέλος σου έχω αφήσει την παράδοση. Αστάρι και τελικό χρώμα. Δύο διαφορετικά υλικά και όχι ένα χρώμα που τα κάνει όλα και συμφέρει. Πριν όμως προχωρήσω, πρέπει να σου πω λίγα πραγματάκια για το ποια είναι η Pratt & Lambert και γιατί θα πρέπει να την έχεις σοβαρά υπόψη σου για οποιαδήποτε αλλαγή θες να κάνεις στο σπίτι σου και αφορά το βάψιμο. Η Pratt & Lambert λοιπόν είναι μια αμερικάνικη εταιρεία που πλέον υπάγεται στον όμιλο της Sherwin-Williams. Πρώτη φορά έσκασε στην Ελλάδα κάπου στα μέσα των 90s και με τη σειρά Accolade ήταν η πιο δυνατή επιλογή για αυτούς που γνώριζαν. Καθότι ένα δεκάκιλο τότε, διγάλωνο δηλαδή για όσους ξέρουν Accolade, στοίχιζε περίπου 20.000 δραχμές και μας ερχόταν κατευθείαν από το εξωτερικό, σε αντίθεση με την Benjamin Moore, το αντίπαλο δέος, που τα υλικά της τότε παραγόντουσαν στην Ελλάδα. Όσο η οικονομία μας πήγαινε καλά και το Πασόκ ήταν ενωμένο και δυνατό, πήγαιναν καλά και τα πολύ ακριβά χρώματα της Pratt & Lambert. Αργότερα όμως, μετά την κρίση, η Pratt & Lambert έφυγε για λίγο από τη χώρα μας. Αυτό το break βέβαια δεν θα μπορούσε παρά να ήταν προσωρινό. Καθώς κάπου εκεί γύρω στο 2017, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, ξαναεπέστρεψε πιο δυναμική από ποτέ. Η Pratt & Lambert λοιπόν, μέσα από τη συνεργασία της με την Craft Paints, είχε δύο πρόσωπα στην Ελλάδα. Υπήρχε η σειρά που ερχόταν από το εξωτερικό και υπήρχε και η σειρά Universe που παρασκευαζόταν στην Ελλάδα από την Craft Paints. Βέβαια, καμία συνταγή δεν ερχόταν ως έμπνευση του χημικού της Craft Paints. Όλες οι συνταγές ταξιδεύανε και ταξιδεύουν στο εξωτερικό, παίρνουν την κατάλληλη πιστοποίηση, να πει δηλαδή η Pratt & Lambert ότι ναι, αυτό το προϊόν έχει τις προδιαγραφές που θέλω και μπορεί να έχει επάνω το όνομά μου. Έτσι λοιπόν, τόσο η σειρά Accolade, η εισαγόμενη σειρά της Pratt & Lambert, όσο και η σειρά Universe συνεχίσανε στην Ελλάδα από εκεί που είχαν μείνει, κάνοντας το πέρασμα της οικονομικής κρίσης να μοιάζει με ένα κακό όνειρο. Και αν και οι πωλήσεις των προϊόντων της Pratt & Lambert στην Ελλάδα διαγράφουν μια εξαιρετική πορεία, καθώς είναι σε πλήρη ανάπτυξη, με μια αύξηση 30% κάθε χρόνο από τη χρονιά που πρωτοήρθανε στην Ελλάδα, παρόλα αυτά, η Craft σε συνεργασία με την Pratt & Lambert πήρε και μια δεύτερη απόφαση. Το σύνολο των προϊόντων να παράγεται στην Ελλάδα. Αυτό όμως για να καταστεί δυνατόν, για να παραχθεί δηλαδή ένα προϊόν όπως το Accolade ή η Aqua Enamel στην Ελλάδα, θα έπρεπε να έρθουν συγκεκριμένες και πολύ εξειδικευμένες πρώτες ύλες που δεν διέθετε η Craft μέχρι εκείνο το διάστημα. Καθώς έχουμε να κάνουμε με προϊόντα τα οποία είναι πολύ πάνω από το μέσον όρο. Σκεφτείτε ότι σαν εισαγόμενο το Accolade κόστιζε περίπου 60 ευρώ τα 5,5 κιλά, στη στιγμή που ένα Craftmaster παίζει γύρω στα 36 ευρώ τα 15 κιλά. Και με τους διάφορους πολέμους που μας συμβαίνουν τα τελευταία χρόνια να ανεβοκατεβάζουν τις τιμές των μεταφορικών από το εξωτερικό, οι εισαγωγές των προϊόντων αυτών καθ' αυτών ήταν τόσο δύσκολοι που έκανε την Craft να πει ότι δεν μπορώ να αφήσω το Accolade να φτάσει στα 90 ευρώ. Μην ξεχνάμε πως τα Benjamin Moore που έρχονται εισαγόμενα κοστίζουν πάνω από 100 ευρώ στο γαλόνι, περίπου στα 5,5 κιλά, και να πάρει την απόφαση να παράγεται στην Ελλάδα, αλλά να έχει μηδενική διαφορά από το προϊόν που πουλιέται στην Αμερική. Ένα πολύ κωμικό γεγονός είναι ότι κάποια στιγμή στις πολλές δοκιμές που έκανε η Craft για να το φτάσει στο 100%, το προϊόν ήταν λευκότερο από αυτό που θέλανε οι Αμερικάνοι. Και τους είπαν, όχι, εμείς θέλουμε το θερμό λευκό, οπότε θα πρέπει να κατεβάσετε τη λευκότητα. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Μήπως το βίντεο με τη Flugger? Εκεί όπου οι Δανείοι ήταν αδιαπραγμάτευτοι στο ότι το λευκό τους θέλουν να είναι θερμό και να μην είναι ψυχρό όπως ήταν το Neopal, ας πούμε, το Vitex και το Smeltoplast. Έτσι λοιπόν, όπως έχουμε πει πολλές φορές, στο εξωτερικό το λευκό, η απόγραφη του λευκού, είναι η ταυτότητα του προϊόντος. Και όταν βλέπει κάποιος ένα συγκεκριμένο λευκό, θέλουν να λένε αυτό είναι Accolade, αυτό είναι Flugger, αυτό είναι Benjamin Moore. Λοιπόν, αυτή την παρουσίαση για την Pratt & Lambert και θα έρθουν και άλλα βίντεο για την Pratt & Lambert, διότι αποτελεί την αγαπημένη μου εταιρεία και ίσως καμιά φορά να τη βλέπω λίγο περισσότερο θετικά από όλες τις άλλες εταιρείες, αλλά στο τέλος της ημέρας είμαι πάντα αντικειμενικός και θα σου το αποδείξω στο τέλος αυτού του βίντεο. Η πρόταση λοιπόν της Pratt & Lambert στα χρώματα ανακαίνησης είναι η παραδοσιακή μέθοδος. Ένα πολύ ισχυρό αστάρι, το οποίο έρχεται για να μας δώσει την καλύτερη δυνατή γέφυρα ανάμεσα σε μια οποιαδήποτε λία μη πορώδη επιφάνεια
και το τελικό μας προϊόν. Το συγκεκριμένο αστάρι μας ερχόταν σε δύο εκδόσεις, το Universe Multi Primer και το Sketo Multi Primer. Εν τέλει όμως, καταλήξαμε να έχουμε ένα προϊόν, τη συνταγή δηλαδή του Multi Primer σε Universe. Ακριβώς το ίδιο προϊόν με τις νέες τεχνολογίες ρητίνες για να μπορέσουμε να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό δέσιμο της επιφάνειάς μας με το χρώμα. Και μετά από το αστάρι πάμε στο τελικό προϊόν, στην Aqua Enamel. Η Aqua Enamel αποτελεί την έκδοση της σειράς Accolade για ξύλα αλλά και μεταλλικές επιφάνειες. Με τη χρήση του ασταριού όμως μπορεί να αποτελέσει ένα τελικό προϊόν ιδανικό για κάθε επιφάνεια, ακόμα και για τα πλακάκια. Οι ρητίνες του είναι τροποποιημένες αλκιδικές ρητίνες πολύ σύγχρονης τεχνολογίας, οι οποίες του δίνουν μια τέτοια σκληρότητα που θα νομίζεις ότι τα ντουλάπια σου έχουν βαφτεί από κάποιον επαγγελματία λουστραδόρο και στα έχει κάνει με λάκα. Έχουν δηλαδή τις υψηλότερες μηχανικές αντοχές από όλα τα προϊόντα ανακαίνησης που σου έχω παρουσιάσει μέχρι τώρα και το καλύτερο δυνατό φινίρισμα, το οποίο για την ώρα μας έρχεται σε σατινέ αλλά και γυαλιστερό, με τη matte έκδοση να έρχεται αργότερα μέσα στο 2026. Όπως είπαμε και πριν, η Pratt Lambert είναι μια εταιρεία πάνω σε οργασμό, πάνω σε ανάπτυξη, αναπτύσσεται και κάθε προϊόν που βγάζει δεν γίνεται να βγαίνει από τη μία μέρα στην άλλη. Θα πρέπει να ταξιδέψει πολλές φορές για να πάρει το OK από την Pratt Lambert για να πληρεί κάθε στάνταρ της εταιρείας. Σκεφτείτε πολύ απλά το εξής. Έχουμε να κάνουμε με ένα εισαγόμενο προϊόν, το Mod από την Ισπανία, με άλλο ένα εισαγόμενο προϊόν, το Renovation Perfection από τη Γαλλία και με ένα προϊόν που ήταν εισαγόμενο, αλλά πλέον παράγεται στην Ελλάδα, με πολύ εξειδικευμένες όμως αλκιδικές ρητίνες, οι οποίες έρχονται από το εξωτερικό και αυτό το γεγονός μειώνει σημαντικά το κόστος του προϊόντος. Έτσι λοιπόν μια ασφούμερη πουλίνη, κάτι το οποίο το υποβιβάζει γιατί το χρώμα είναι πιο κοντά σε μια λάκα νερού που γεφυρώνει παντού χωρίς προβλήματα, μπορεί δηλαδή εντός παρενθέσεως να βάψει και κάτι το οποίο έχει βαφτεί με προϊόν νερού χωρίς αστάρι, να έρθει στα χέρια σας σε ένα πολύ χαμηλότερο κόστος, αντί δηλαδή για 100 με 120 ευρώ το εξάκιλο, αυτή τη στιγμή να παίζει γύρω στα 60 ευρώ το εξάκιλο και γύρω στα 20 ευρώ το κιλό. Ενώ ταυτόχρονα μπορεί να είναι διαθέσιμο σε πάνω από 2.000 αποχρώσεις μέσα από το σύστημα χρωματισμού της Pratt Lambert. Γιατί λοιπόν η παραδοσιακή μέθοδος, αυτή δηλαδή η μέθοδος στην οποία απεχθάνονται οι περισσότεροι, θεωρούν αρκετά πιο μπελαλίτικη από το να πάρω ένα υλικό, να το πλακώσω δύο χέρια και να πέσω για ύπνο, είναι η πιο σωστή μέθοδος από όλες όσες είπαμε προηγουμένως. Αρχικά γιατί όσο κόπο και αν βάλεις, είναι πολύ δύσκολο να δημιουργήσεις ένα προϊόν που αντικαθιστά πολλαπλές εργασίες. Με αυτή τη λογική θα μπορούσε κάποιος να πει ότι υπάρχει ένα προϊόν το οποίο στοκάρει, βάφει και ολοκληρώνει έναν τοίχο ο οποίος βρίσκεται στο σοβά. Μπορεί κάποιος να βγει και να πει ότι ξέρεις κάτι, έχω ένα προϊόν που τα κάνει όλα αυτά και μπορεί τέλος πάντων να τα κάνει, αλλά σίγουρα δεν θα τα κάνει τέλεια. Έτσι λοιπόν, όλα αυτά τα υλικά ανακαίνησης, όσο καλά και να είναι, δεν θα μπορέσουν ποτέ να αντικαταστήσουν 3 χέρια εξειδικευμένων προϊόντων, ενός δηλαδή εξειδικευμένου ασταριού, που η δουλειά του θα είναι να παρέχει μόνο την υψηλή ακύρωση και ενός τελικού προϊόντος, που η δουλειά του θα είναι να προστατεύει την επιφάνεια στην οποία το έχεις εφαρμόσει. Και πέρα από αυτό, η Pratt Lambert χρησιμοποιεί by far πολύ υψηλής τεχνολογίας ρητίνες για να σας παρέχει τις υψηλότερες μηχανικές αντοχές. Συν της άλλης, δεν περιορίζεστε σε λίγες αποχρώσεις, αλλά έχετε να επιλέξετε μέσα από χιλιάδες αποχρώσεις, καθώς η εταιρεία έχει το δικό της χρώμα σύστημα, με μελάνια τα οποία είναι δικιάς της παραγωγής, σου δίνει τη δυνατότητα να επιλέξεις 3 στυλπνότητες, ματ, αναμένεται, σατινέ, αλλά και γυαλιστερό, για όσους θέλουν να πάνε classic all the way, και αναφορικά στο θέμα βαφής πλακιδίων, εκεί δηλαδή που η 3V3 προσφέρει την ακριβότερη λύση συγκριτικά με το χρώμα που βάφει μόνο μελαμίνες, πιθανολογώ ότι ίσως να ισοφαρίζουμε τις επιδόσεις, καθώς ποτέ δεν μπορούμε να ξέρουμε τι μπορεί να συμβεί σε πλακάκια που έχουν βαφτεί. Αν δηλαδή είσαι σαν και εμένα και μπαίνεις και κάνεις μπάνιο σαν την Κλεοπάτρα και όλα γύρω σου ατμίζουν και τα καυτά νερά ρέουν παντού, οριακά γάλα γαϊδούρας δεν ρίχνουμε,
τότε μπορώ να είμαι σίγουρος ποιο από τα δύο θα σε προστατεύσει. Σίγουρα ούτε εγώ, πίστεψέ με, πολύ περισσότερο, ακόμα και αυτοί που τα φτιάχνουν. Και κάπου εδώ πρέπει να σου πω πως εάν με κατηγόρησες και είπες ότι ξέρεις κάτι, επειδή είσαι ερωτευμένος με την Bratton Lambert, γιατί την ξέρεις από μικρό παιδάκι, η αλήθεια είναι ότι ήμουνα πολύ πιτσιρικάκος όταν έβλεπα αυτή την εταιρεία στο μαγαζί του πατέρα μου, θα φέρω για βοήθεια την τεχνητή νοημοσύνη. Καθώς έβαλα το ChatGPT να μελετήσει όλα τα προϊόντα και να μου βγάλει με σειρά προτεραιότητας τη λύση που θεωρεί πιο δυνατή, μετά τη λιγότερο δυνατή και ούτω καθεξής. Και ήμουνα στην πολύ ευχάριστη θέση να δω πως η τεχνητή νοημοσύνη ήταν απόλυτα σύμφωνη με όλη τη μελέτη που είχα κάνει και εγώ ο ίδιος για όλα αυτά τα προϊόντα. Κλείνοντας λοιπόν, έχουμε να κάνουμε με προϊόντα που κάθε ένα είναι πάρα πολύ καλό σε αυτό που κάνει. Προφανώς, όταν τα συγκρίνουμε όλα αυτά, κάποιος θα υπερτερεί σε ένα σημείο και κάποιο άλλο σε ένα άλλο. Αυτό δεν καθιστά κανένα προϊόν από αυτά που σας παρουσίασα ένα μέτριο ή κακό προϊόν. Πρέπει εσύ να γνωρίζεις τι θέλεις να κάνεις. Όσο περισσότερο επιζητάς την ευκολία και όσο περισσότερη ευκολία σου δίνει ένα προϊόν, είναι πιθανόν να σου αφαιρέσει πόντους από τις μηχανικές του αντοχές. Και giveaway για αυτό το επεισόδιο δεν θα μπορούσε να μας έδινε κανένας άλλος πέρα από την αγαπημένη Bratton Lambert. Ένα λοιπόν εξάκυλο αστάρι πολλαπλών εφαρμογών και ένα εξάκυλο γυαλιστερό ή σατινέ στο χρώμα επιλογής σας Aqua Enamel για να βάψετε πραγματικά ό,τι σας τραβάει ψυχή μέσα στο σπίτι σας. Από πόρτες, ντουλάπια, πλακάκια, τα πάντα όλα. Πώς θα λάβετε μέρος λοιπόν σε αυτό το giveaway? Η αλήθεια είναι ότι μου άρεσε το προηγούμενο giveaway που το κάναμε μέσω Instagram, διότι μεγάλωσαν και οργανικά οι followers μας, οπότε θα ήθελα από εσάς 3 πράγματα. Εγγραφή στο κανάλι, εννοείται, ένα σχόλιο κάτω από αυτό το βίντεο και μετά θα μου πάτε στο post του διαγωνισμού στο Instagram και θα μου αφήσετε και εκεί ένα σχολιάκι με tag 2 φίλους σας. Αυτό είναι όλο και αν σας φαίνεται λίγο μπελάς, πρέπει να καταλάβετε ότι και εμείς θέλουμε να φτάνουν τα βίντεό μας σε όσο το δυνατόν περισσότερο κόσμο γίνεται. Σε αυτό το σκοπό εξυπηρετούν τα giveaway που κάνουμε μέσα από το κανάλι μας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που έμεινες σε αυτό το βίντεο. Θα ήθελα να μου αφήσεις και ένα σχόλιο για την εμπειρία σου στα χρώματα κοιμωλίας, ανακαίνιση και όλα τα σχετικά. Μην αφήνετε μόνο σχόλια για τα giveaways, δεν είναι πάρα πολύ ευγενικό. Σας ευχαριστώ για όλη την αγάπη που έχετε δώσει και για όλους σας που μας έχετε επισκεφθεί στο κατάστημα και έχετε ψωνίσει επειδή σας αρέσουν τα βίντεό μας και μείνετε συντονισμένοι. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Να είστε καλά και καλή σας συνέχεια!